Την ώρα που συνεχίζονται οι έντονες διαφωνίες μεταξύ των επαγγελματιών οδηγών ταξί και του Δήμου Καβάλας για την πιάτσα στην πλατεία Καπνεργάτη, μια νέα πρόταση έρχεται να προσθεθεί στο τραπέζι από τους επαγγελματίες και τη συγκοινωνιολόγο Αλεξάνδρα Τσανάκα. Η πρόταση είναι τα οχήματα τα οποία κινούνται επί της οδού Δαμιανού να στρίβουν δεξιά στην οδό Κύπρου και από εκεί να έρχονται εδώ, στο σημείο το οποίο βλέπετε, στον Δημοτικό Κήπο Καβάλας. Εδώ, όπου ο συγκεκριμένος δρόμος θα πρέπει να γίνει ανάπλαση. Η πρόταση λοιπόν προβλέπει τα οχήματα ταξί να κινούνται σε αυτό το δρόμο με κατεύθυνση την μπροστινή όψη του κτηρίου του ΟΤΕ. Πιο συγκεκριμένα, τα οχήματα θα μπορούν να κινηθούν από εδώ αφού γίνει η ανάπλαση του συγκεκριμένου χώρου και σπάσουν τα πλακάκια, αναπλαστούν οι ράμπες και φύγουν τα παρτέρια ώστε να βγουν μπροστά στον Δημοτικό Κήπο. Αφού λοιπόν σύμφωνα με την πρόταση ολοκληρωθεί η ανάπλαση του συγκεκριμένου χώρου, τα οχήματα θα κινούνται καθοδικά από τη συγκεκριμένη ράμπα δίπλα από το κτίριο του ΟΤΕ και θα κατευθύνονται στο σημείο ακριβώς που βλέπετε μπροστά σας, μπροστά από τα παλιά καρτοτηλέφωνα. Τα οχήματα ακολούθως θα κινούνται σε μια λωρίδα ήπιας κυκλοφορίας προς την παλιά πιάτσα του ΟΤΕ, εκεί όπου θα κατευθύνονται στον φωτεινό σηματοδότη, όπου σύμφωνα με την πρόταση δεν θα καταργηθεί, ώστε να μπορούν να εξέλθουν στην οδό Βενιζέλου.